περίπου 2.000 χρόνια, ο Ιούλιος Καίσαρας, επικεφαλής της Ρωμαϊκής Λεγεώνας, ήρθε, είδε και κατέκτησε τη χώρα των Γαλατών μετά από μια μακροχρόνια και σκληρή μάχη. Αρχηγός της αντίστασης ήταν ο Αντιστατίξ, όμως τελικά αυτός ο γενναίος αρχηγός αναγκάστηκε να παραδώσει τα όπλα του στον Ιούλιο Καίσαρα. Είναι ιστορικό γεγονός ότι ο Καίσαρας κατήχε τη Γαλατία. Όχι όμως εντελώς όλη. Μια μικρή περιοχή κρατούσε ακόμα. Ένα μικρό χωριό που ήταν περικυκλωμένο από τους Ρωμαίους. Από αυτό το χωριουδάκι κατάγεται ο ήρωας της ιστορίας μας, ο γενναίος Αστερίξ. Νάτος, ετοιμάζεται να κυνηγήσει αγριογούρουνα με τα χέρια. Θα γυρίσεις γρήγορα, Αστερίξ? Ναι, θα γυρίσω για το δείπνο. Κάτι μου λέει ότι υπάρχουν Ρωμαίοι εδώ. Τι με χτύπησε? Οι Γαλάτες δεν παίζουν δίκαια. Η κατοχή της Γαλατίας, όπως βλέπουμε, ήταν πολύ δύσκολη. Στο Χαμ Σουιτ Χαμ, ο αρχηγός των Λεγεώνων, ο Ψεύτους Μπαλώνους, διαλογιζόταν. Χαίρε, Ψεύτους Μπαλώνους! Γύρισε υπερήπολος. Χαίρε, Πετρόλη με αντλίους. Ανάφερε. Χαίρε, Πετρόλη με αντλίους. Μα το Δία, τι πάθατε, άντρες? Πώς σας έκαναν τόπι στο ξύλο? Ήταν περισσότεροι? Ναι, λοιπόν, ήταν. Περισσότεροι ή δεν θα το έλεγα. Ήταν μόνο ένας. Ναι, ένας. Και ήταν μικροκαμωμένος. Μα το Δία, κάποιο μεγάλο μυστικό έχουν αυτοί οι Γαλάτες. Λοιπόν, Αστερίξ, συνέβη τίποτα σπουδαίο? Όχι. Α, ναι. Κατατρόπωσα μερικούς Ρωμαίους. Α, αυτό μόνο? Ο Βελίξ, θέλεις λίγο αγριογούρνο? Και βέβαια, να παραδώσω μόνο μερικά μενίρ. Σε το αγριογούρουνο. Μου φαίνεται ότι μαζεύονται οι Ρωμαίοι. Θα μας επιτεθούν πάλι. Θα το δεις. Ο Πανοραμίξ θα μας φτιάξει το μαγικό φίλτρο. Μην ανησυχείς. Τώρα το θυμήθηκα. Σήμερα είναι η μέρα. Πάμε να δούμε το Δρυΐδι. Έλα, Βελίξ. Μα, Αστερίξ, ξέρεις ότι δεν πρέπει να πετάμε φαγητό. Ακούς, αυτός είναι και μαζεύει γκίβε το χρυσό του δρεπάνι. Πανοραμίξ! Δρυΐδι! Τι συμβαίνει, Πανοραμίξ? Με τρόμαξες. Με έκανες να κόψω το δάχτυλό μου με το δρεπάνι. Συγγνώμη, Πανοραμίξ. Ήρθα να μου δώσεις λίγο μαγικό φίλτρο. Μη φωνάζεις, είναι μυστικό. Έλα μαζί μου. Ανακατεύω πολύ καλά το φίλτρο και ξαναανακατεύω το φίλτρο που μας δίνει μαγική δύναμη. Το μαγικό φίλτρο που αυξάνει τη δύναμή σου 100 φορές. Τι ακριβώς βάζεις στο φίλτρο, Δρυΐδι? Η προέλευση αυτή του φίλτρου έχει χαθεί μέσα στους αιώνες. Ένας Δρυΐδης μπορεί να πει το μυστικό σε έναν άλλο Δρυΐδη. Το μόνο που μπορώ να σου πω είναι ότι περιέχει γκί και αστακό. Ο αστακός δεν είναι απαραίτητος, αλλά έχει ωραία γεύση. Μπορώ να έχω λίγο? Όχι, ο Βελίξ, όχι. Ξέρεις ότι δεν γίνεται. Έπεσες μέσα στη χύτρα όταν ήσουν μωρό και οι επιδράσεις του φίλτρου είναι μόνιμες σε σένα. Το ξέρεις αυτό? Για δείξε μας τα αποτελέσματα, Αστερίξ. Φυσικά, ξεκινάω αμέσως.
τους καημένους τους Ρωμαίους. Πόσο τους λυπάμαι. Ας αφήσουμε όμως τους φίλους μας και πάμε να δούμε τι κάνουν οι Ρωμαίοι. Παρά την πολιορκία μας, αυτοί οι Γαλάτες συνεχίζουν να μας αγνοούν. Δεν είναι καθόλου δίκαιο να πολεμούν ένας εναντίον 4. Μας γελιοποιούν συνεχώς. Πρέπει να μάθουμε το μυστικό της δύναμής τους. Έχεις δίκιο σε αυτό, Μάρκους Γκρινιάριους. Θέλω έναν εθελοντή. Ποιος θα πάει να κατοσκοπεύσει? Καλά, μη σπρώχνεστε. Πολύ καλά, λοιπόν. Θα παίξουμε τις μουσικές καρέκλες τότε. Αυτό το παιχνίδι, που είναι γνωστό και σε εμάς, παίζονταν με μία καρέκλα λιγότερη από ό,τι ήταν οι Λεγεωνάροι. Όταν σταματούσε η μουσική, Όχι, δεν πάω. Ο Καίσαρας θα σε ανταμείψει, Μήνους. Όχι εγώ. Αν δεν πας, τότε θα σε ρίξω στα λιοντάρια. Καλά, αν είναι έτσι, πάω. Δείστε τον Γαλάτη αμέσως. εν τω μεταξύ στο γαλατικό χωριό, Ζήτω! Άντρες, έχουμε πολύ καιρό να ακούσουμε νέα από τους Ρωμαίους. Δεν είναι καλό σημάδι αυτό. Πρέπει να προσέχουμε. Και μην ξεχνάτε να πίνετε το μαγικό φίλτρο. Ζήτω μοναρχίξ ο αρχηγός μας! Ζήτω μοναρχίξ ο αρχηγός μας! Αρχιέ! Αρχιέ! Ναι, ο Βελίξ. Ο Πανοραμίξ δεν μου δίνεις ομό εμένα. Είναι άδικο γιατί νιώθω λίγο αδύναμος, αρχιέ. Εσύ αδύναμος. Ωχ, παιδιά, έρχεται ο Κακοφωνίξ. Θα πω ένα τραγούδι για τη γενναιότητα των Γαλατών. Πήγαινε! Τρέχτε! Βάρβαροι, δεν εκτιμούν την τέχνη μου. Ο Καλιγούλας Μήνους είναι έτοιμος, μπαλόνους. Ωραία, πάμε να τον δούμε. Βάλτε του τις αλυσίδες. Θα πάτε μια βολτίτσα γύρω από το γαλατικό χωριό. Μόλις σε δουν οι Γαλάτες, θα έρθουν να σε σώσουν. Και τότε θα σε οδηγήσουν στο χωριό τους. Σε λίγη ώρα θα μάθεις το μυστικό τους. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται το σχέδιό μου? Εντελώς μεταξύ μας. Δεν το κατάλαβα. Πηγαίνετε τον στον εχθρό! Ήρεμα, παιδιά, ήρεμα. Εντάξει, δεν είμαι αληθινός φυλακισμένος. Ρωμαίος είμαι. Μην το ξεχνάτε, παιδιά, Ρωμαίος. Πραγματικός Ρωμαίος. Παιδιά. Θα ήθελα μια μάχη. Ναι, όμως μην την περιμένεις, Αστερίξ. Οι Ρωμαίοι του Ham Sweet Ham βαρέθηκαν να τις τρώνε συνέχεια. Σταμάτα. Ακούω αλυσίδες. Κάποιος κλαίει στο δέντρο. Πόσο ακόμα θα πρέπει να περπατάμε, Μάρκους Γκρινιάριους? Κάψε. Θα σου πω πότε σταματάμε. Μην ξεχνάς ότι μόνο εσύ δεν θα βας ξύλο. Ακούς? Έρχονται οι Ρωμαίοι. Έχουν πιάσει ένα χαλάτι. Να τον σώσουμε. Νιώθω καλύτερα. Ας τους συνεφέρουμε να ξαναρχίσουμε. Όχι, πάμε. Είναι αργά. Έλα μαζί μας, φιλαράκο.
Αποστολή εξεκελέστη. Ας βγάλουμε τις αλυσίδες. Μα χρειάζεστε εργαλεία. Εργαλεία. Ποιος χρειάζεται εργαλεία? Λοιπόν, πώς έλεγε? Καλιγού. Καλιγού, Λιμινίξ. Μένω στη Λιουτεσία. Μα εκεί οι Ρωμαίοι με τους Γαλάτες ζουν ειρηνικά. Ναι, όμως για αυτούς εγώ είμαι πονηρός και επικίνδυνος. Νομίζουν πως είμαι κατάσκοπος. Οι Ρωμαίοι σε πέρασαν για κατάσκοπο. Τρελή είναι. Η ηρωική περίπολος με επικεφαλής τον Μάρκους Γκρινιάριους επιστρέφει επιτέλους στο Ham Sweet Ham. Όλα εντάξει. Οι Γαλάτες ήρθαν, είδαν και ελευθέρωσαν τον Καλίγουλα Αμίνους. Αυτή είναι μεγάλη νίκη για εμάς. Ελπίζω ο Καλίγουλας Μίνους να γυρίσει πίσω σως. Και εγώ το ελπίζω. Αλλιώς θα το κάνω εγώ ίδιος 1000 κομματάκια. Και θα το ρίξετε στα λιονάρια. Καημένα. Πλησιάζουμε στο χωριό. Εκεί θα είσαι ασφαλής, Καλίγουλα Μινίξ. Μόνο Γαλάτες μένουν εκεί. Ωραία. Ο Άστεριξ και ο Βελίξ έφεραν παρέα. Ποιος να είναι άραγε? Πάμε να γνωρίσει τον αρχηγό μας, τον Μοναρχίξ. Πού είναι οι Λομαίοι? Φέλτε μου Λομαίους! Θέλω Λομαίους! Θέλω Λομαίους! Φτάσαμε. Σε καλωσορίζω, αδερφέ. Ελπίζω να νιώθεις σαν το σπίτι σου. Χαίρε, ευχαριστώ. Και τώρα ένα τραγουδάκι για το καλωσόρισμα. Κάνε μια βόλτα στο χωριό μέχρι να φάμε. Εντάξει. Τώρα θα μάθω τι είδους εργαλεία χρησιμοποιούν αυτοί οι Γαλάτες. Έλα, Βελίξ, το βράχο. Εδώ είναι, το φέρνω. Βλέπω πως είναι πολύ δυνατή. Κάποιο μυστικό πρέπει να έχουν. Καλίγουλα Μινίξ! Το φαγητό είναι έτοιμο! Ζητώ αγριογούρουνο! Αγριογούρινο. Υπάρχει κάποιο μυστικό για την υπερδύναμή σας? Ναι, μα δεν το λέμε. Γιατί δεν τρως? Θα κρυώσει και δεν θα είναι ωραίο. Γιατί δεν μου λέτε ποιο μυστικό είναι αυτό? Γιατί είναι μυστικό. Δεν είναι δίκαιο. Αν εμείς οι Γαλάτες δεν μοιραζόμαστε τα μυστικά μας, τότε τι κάνουμε? Αν ήμουν δυνατός σαν και εσάς, θα μπορούσα να περάσω τις ρωμαϊκές γραμμές και να γυρίσω σπίτι μου στη Λουτεσία. Εσύ τι λες? Εγώ λέω να τελειώσουμε το φαγητό μας καλύτερα. Η οικογένειά μου σίγουρα θα ανησυχεί. Έλα, πάμε να δούμε το δρυΐδι. Πανοραμίξ! Πανοραμίξ!
Τι θέλεις πάλι, Αστέριξ? Εγώ τίποτα. Ο φίλος μας από εδώ, ο Καλιγουλαμινίξ, θέλει να μάθει το μυστικό της δύναμής μας. Αυτό αποκλείεται. Ούτε να το σκέφτεσαι. Μα πρέπει να γυρίσω σπίτι μου, στη δουλειά μου. Τι δουλειά κάνεις? Ξεναγώ. Ξεναγώ τους τουρίστες στη Λουτεσία. Τους δείχνω τα διάφορα αξιοθέατα και τέτοια. Όχι, όχι, όχι. Εντάξει, το κατάλαβα. Δεν με θέλετε. Εγώ πάντως θα πάω στη Λουτεσία. Κι αν οι Ρωμαίοι με ρίξουν στα λιωτάρια, σε κάθε δαγκονιά τους θα φωνάζω «Ο Πανοραμίξ ο Δριίδης φταίει! Ο Πανοραμίξ ο Δριίδης φταίει! Ο Πανοραμίξ ο Δριίδης φταίει! Ο Πανοραμίξ ο Δριίδης φταίει!» Καλά, καλά. Εντάξει. Γύρνα πίσω, Καλιγουλαμινίξ! Γύρνα, Καλιγουλαμινίξ! Καλιγουλαμινίξ! Καλά, καλά. Θα σου δείξω το μυστικό της δύναμής μας και θα σου δώσω λίγο φίλτρο να πιείς. Το μυστικό σας πίνετε? Φώναξε τους άλλους, Αστερίξ. Ελάτε για το μαγικό φίλτρο! Όλοι για το μαγικό φίλτρο! Ελάτε να πιείτε μαγικό φίλτρο! Μαγικό Φίλτρο! Ελάτε για το μαγικό φίλτρο! Μαγικό φίλτρο. Μαγικό φίλτρο. Μαγικό φίλτρο. Μαγικό φίλτρο! Μια γουλιά από αυτό το φίλτρο θα σου δώσει την απαραίτητη δύναμη για να πας στη Λουτεσία. Όμως η επίδρασή του τελειώνει γρήγορα. Έχει τη γεύση της χορτόσουπας. Μπορώ να το κάνω να έχει διάφορες γεύσεις, όπως αρνί, μπάρμπεκιου, καβούριο, μελέτα τυριού, μπριζόλα και κρεμμύδια, κρέμα μπανάνας. Μα δεν νιώθω τίποτα το ιδιαίτερο. Προσπάθησε να σηκώσεις εκείνο το βράχο. Δεν πρόκειται να το καταφέρω. Όμως, φίλε μου, πρέπει να προσέχεις πολύ. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα χορέψουμε. Ας αρχίσει ο χορός τώρα. Όλοι στις θέσεις σας. Βήμα δεξιά. Βήμα αριστερά. Αριστερή γραμμή μπροστά, δεξιά πίσω. Απέναντι στο τέρι. Δώστε το χέρι. Τραβήξτε μουστάκια. Το μουστάκι. Τραβήξτε μουστάκια. Είναι μουστάκια που βγαίνουν. Η τελευταία μόδα στη Λουτεσία, παιδιά. Δεν είσαι γαλάτης. Είσαι Ρωμαίος κατάσκοπος. Πιάστε το Ρωμαίο! Είναι μάταιο, Αστερίξ. Μην ξεχνάς ότι ήπιε το μαγικό φίλτρο. Εξαιτίας του φίλτρου μας ξέφυγε. Μα το χρυσό δρεπάνι μου.
Εσύ είπε εμένας να του δώσουμε να το πιει. Ας το ξεχάσουμε. Δεν έμαθα και πολλά. Η επίδραση θα εξαφανιστεί σύντομα. Χαίρε ψεύτους μπαλόνους, έμαθα το μυστικό των γαλατών. Είναι ένα μαγικό φίλτρο. Πού είναι αυτό το φίλτρο? Εδώ. Έλα μαζί μου, καλή γουλαμίνους. Θέλω να δω τι αποτελέσματα έχει αυτό το φίλτρο. Χτύπησέ τους. Χτύπησέ τους. Χτύπησέ τους, είπα. Αυτός να χτυπήσει εμάς. Μα το Δία να μας χτυπήσει. Θα τον κάνουμε κοιμά. Ορίστε. Θαυμάσια! Υπέροχα! Το πρόβλημα είναι πως δεν έχουμε αυτό το φίλτρο για να δούμε από τι είναι φτιαγμένο. Όχι. Εγώ λέω να τον ανοίξουμε. Σαν λαγό. Για δοκίμασε, γκρινιάριος. Εμπρός, έλα, δοκίμασε λοιπόν. Η ιδέα σου δεν είναι κακή, αλλά ο Καλιγούλας Μίνους αρνείται να συνεργαστεί. Και βέβαια αρνείται. Πόσο διαρκεί η επίδραση του φίλτρου? Όσο, δεν ξέρω. Εντάξει, σήκω στο βράχο. Ορίστε. Τι άντρας! Μην κουνιέσαι. Όταν αυτός ο βράχος γίνει πολύ βαρύς για σένα, θα σημαίνει πως η επίδραση του φίλτρου θα έχει εντελώς περάσει. Πάρα πολύ αργότερα... Τώρα δεν νιώθεις και πολύ δυνατός, Μάλλον όχι. Θα πάρω το! Ρίχτε του! Αν μπορέσω να μάθω τι περιέχει αυτό το φίλτρο, θα γίνω αυτοκράτορας. Ψεύτους Κέσαρ. Ας αφήσουμε τον ψεύτους μπαλόνους να ονειρεύεται και ας γυρίσουμε στους γαλάτες. Πάω στο δάσος να μαζέψω γκί. Θέλεις να έρθω μαζί? Όχι, Αστερίξ. Εσύ μείνε εδώ να φυλάς το χωριό. Τη δύναμή σου την οφείλεις στο μαγικό φίλτρο μου. Όμως την εξυπνάδα σου την έχεις από τότε που γεννήθηκες. Έτσι κι αλλιώς δεν θα αργήσω. Καλά, εντάξει. Μα τι κάνετε, μπουμπούνες? Πιάσαμε τον Δρύδη, ο ψεύτους μπαλόνους. Μπράβο, Τούλιους Χταπόδιους. Σαν ανταμοιβή θα σου δώσω ένα εισιτήριο για την αρένα της Ρώμης. Ωραία. Θα πάω στην αρένα. Δρύδη, πες μου το μυστικό σας. Τα μυστικά, ούτε στο όνειρό σου. Πρέπει να μιλήσει. Φωνάξτε το βασανιστή. Τώρα θα δούμε αν θα μιλήσει ή όχι. Πες τα όλα. Έλα, Δρύδη, μίλα πια. Σε βασανίζουμε εδώ και ώρες, αλλά αυτό δεν βοήθησε. Φυσικά και βοήθησε. Να περάσω την ώρα μου. Δρύδη, πες μου το μυστικό σου και θα σε κάνω ισχυρό και πλούσιο. Όχι. Θα αποκτήσεις πολλά χρήματα. Πάρα πολλά χρήματα. Όχι. Οι μαγικές δυνάμεις αυτού του Δρύδη είναι πολύ ισχυρές για μένα. Είναι πεισματάρι σαν μουλάρι.
Τι συμβαίνει, Αστερίξ? Φαίνεσαι ανήσυχος. Ο Δρυίδης πήγε να μαζέψει γκί και ακόμα δεν γύρισε. Πάω να τον βρω. Πρόσεχε, Αστερίξ. Πέρασε πολλή ώρα που έχεις πιει το μαγικό φίλτρο. Εμπιστεύομαι την εξυπνάδα μου. Πανοραμίξ! Πού είσαι, Δρυίδη? Πανοραμίξ! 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 Τα βοδάκια μου πουλώ, γι' αυτό κλαίω και θρηνώ. Ποιος το κάρο μου θα τραβά, αν δεν έχω πόδια πια, η καρδούλα μου θα χτυπάει. Ποιος το κάρο μου θα τραβάει, η καρδούλα μου πονά, θα με τα πόδια πια. Τα βοδάκια μου πουλώ, γι' αυτό κλαίω και θρηνώ. Ποιος το κάρο μου θα τραβά, αν δεν έχω πόδια πια, η καρδούλα μου χτυπάει. Ποιος το κάρο μου θα τραβάει, η καρδούλα μου πονά, θα με τα πόδια πια. Μην ανησυχείς. Μην πουλάς τα βόδια. Αλλά τι? Πούλα το κάρο σου. Τι? Πούλα το κάρο σου και γύρνα σπίτι με τα βόδια. Μα είναι μια θαυμάσια ιδέα. Το κάρο θα πουλήσω, τη σοδιά μου θα βγατήσω και πίσω με τα βόδια... Σταμάτα, αρκετά! Πες μου, μήπως είδες έναν Δρυίδη να μαζεύει γκί? Όχι, είδα όμως ένα να τον κουβαλάνε σε ένα δίχτυ. Ήταν μια ομάδα λεγεωνάριων που πήγαιναν στο Ham Sweet Ham. Πήγαινε μες στο Ham Sweet Ham! Μα δεν είναι ο δρόμος μου από εκεί. Το Ham Sweet Ham έχει μεγάλη αγορά. Εκεί μπορείς να πουλήσεις το κάρο σου. Τι τυχερός είμαι που σε βρήκα. Ham Sweet Ham, ερχόμαστε. Μα γιατί κρύφτηκες? Θα κάνω ένα αστιάκι στους Ρωμαίους. Τι ωραία, μ' αρέσουν τα αστεία. Ο τύπος πρέπει να πάρει το μετάλλιο της βλακείας. Αλτ, για πες μου, τι κουβαλάς στην καρότσα σου? Τίποτα. Να το δία. Με μένα γελάς? Τι γίνεται εδώ, σπάσιμος βαρέλιος? Αυτός ο τύπος με κοροϊδεύει. Αύγουστε πιάσιμος. Άστο να περάσει. Τον ξέρω. Είναι ακίνδυνος. Αυτός ο ανόητος παραλίγο να με προδώσει. Μπήκαμε στο στρατόπεδο. Θα κάνεις το αστείο σου τώρα? Όχι, σκοτεινιάζει. Θα περιμένω μέχρι το πρωί, θα έχει πιο πλάκα. Α, βέβαια. Καληνύχτα.
Ας άρχισω να ψάχνω για το Δρυΐδη. Για να δούμε. Κάθισε να φας, ο Μάρκους Γκρινιάριους. Πιστέ μου, στρατιώτη. Πρέπει να μιλήσουμε. Ευχαριστώ. Ω, μεγάλε μπαλόνους. Πρέπει να μάθουμε τη μυστική συνταγή του φίλτρου από το Δρυΐδη. Κατάλαβες? Και όταν τα καταφέρουμε θα είμαστε ανίκητοι. Μετά θα πάμε στη Ρώμη και θα πάρουμε τη θέση του Καίσαρα. Του Ιούλιου, Καίσαρα. Ακριβώς, φίλε μου, του Ιούλιου. Και μετά οι δυο μας θα κάνουμε ένα ισχυρό δίδυμο. Τώρα τον χρειάζομαι. Μετά όμως μόνο εγώ θα είμαι ο θριαμβευτής. Θα το ρίξω να το φάνε τα λιοντάρια της Ρώμης. Εγώ θα γίνω Καίσαρας. Μονάχα εγώ. Όλα αυτά έχουν ενδιαφέρον. Πρέπει όμως να βρω το Πανοραμίξ στο Δρυΐδη. Αχ, θα τον έχουν σίγουρα σε εκείνη τη σκηνή. Συγγνώμη, ήρθα να ελευθερώσω τον Πανοραμίξ. Εντάξει. Σας ξεφύγει! Είναι ένας γαλάτης εκεί! Πάρα τα ίδια! Ναι, εντάξει. Αστερίξ. Πώς είσαι? Καλά, τρελάθηκες, Αστερίξ. Γιατί είσαι εδώ? Ήρθες μέσα στο στόμα του λύκου, το κατάλαβες? Αρχηγέ, αρχηγέ! Αυτοί οι ανόητοι δεν μπορούν να μου κάνουν τίποτα. Το ξέρω. Αλλά είπα να το διασκεδάσουμε λίγο. Έχω μερικές ιδέες. Αρχηγέ, αρχηγέ! Αρχηγέ, αρχηγέ! Αβε ψεύτους μπαλόνους! Τι είναι? Έπιασα ένα γαλάτι στη σκηνή του Δρυΐδη. Χρειαζόμαστε ενισχύσεις για να μην το σκάσει ο φυλακισμένος μας. Ματωδία, σημάνεται συνεγερμό τώρα! Παραδώσου γαλάτι! Αλλιώς οι γενναίοι μου λεγεωνάροι θα σου επιτεθούν! Ελπίζω να παραδοθεί. Δεν αντέχω. Φοβάμαι. Όπως πέταξε ο αντιστατήξ ο αρχηγός μου το δικό του στα πόδια του Καίσαρα. Ελάτε, παραδίνομαι. Δεν έχω καιρό για χάσιμο. Πιάστε το γαλάτι, στρατιώτες, για να μην σας ρίξω όλους στα λιοντάρια. Θα μας ρίξει. Στα λιοντάρια είπε. Και το εννοεί αυτό.
Τι συμβαίνει? Στο στρατόπεδο βρίσκεται ένας γαλάτης. Αυτό είναι άδικο. Μπορούσε να περιμένει να ξυπνήσω και μετά να κάνει τα αστεία. Δεν είναι δίκαιο. Δεν είναι καθόλου ευγενικός. Καθόλου. Αφού αρνείσαι να μιλήσεις εσύ, Δρύδη, τότε αύριο στο βασανιστήριο ο φίλος σου θα γίνει πολύ ομιλητικός. Δεν έχει ιδέα πόσο ομιλητικός θα γίνω. Θα σπάσω ρεκόρ ομιλητικότητας. Έρχονται. Ο ψεύτους μπαλόνους θέλει να σας δει. Εσύ ξέρεις το μυστικό του μαγικού φίλτρου? Εγώ? Όχι. Για τελευταία φορά, Δρύδη, δώσε μου τη συνταγή, αλλιώς θα βασανίσω το φίλο σου. Δεν με τρομάζεις, Ρωμέ. Έχω εμπιστοσύνη στο κουράγιο του φίλου μου, του Αστερίξ. Αυτό θα το δούμε. Δέστε το γαλάτι στο τραπέζι και φωνάξτε το βασανιστή αμέσως! Έρχομαι! Ξέρετε το σύνθημά μου, πάντα έτοιμος. Καλό δεν είναι? Σας παρακαλώ, μη με βασανίσετε άλλο. Σας παρακαλώ, δεν αντέχω. Σας παρακαλώ. Μα το μεγάλο του τα τι αρκετά. Δεν αντέχω να τον βλέπω να υποφέρει έτσι. Θα τα πω όλα. Θα τα πω όλα. Βασανιστή, σταμάτα. Μα αρχήγε, ούτε καν άρχισα. Όχι, σας παρακαλώ, δεν αντέχω. Λοιπόν, Δρύδη, πες μου το μυστικό. Αλλιώς θα τον βάλω να τον αποτελειώσει. Θα σου ετοιμάσω το μαγικό φίλτρο μπροστά σου. Όμως χρειάζομαι αρκετά συστατικά που μόνο στο δάσος μπορώ να τα βρω. Τι φοβητσιάριδες που είναι αυτοί οι γαλάτες. Θα έχεις όλα όσα χρειάζεσαι. Πηγαίνετε με τον Δρύδη. Θα κρατήσω τον άλλο γαλάτι για όμηρο. Χρειάζομαι γκί, βότανα, μερικές ρίζες και λουλούδια του αγρού. Γύρισε ο Δρύδης. Τώρα θέλει μια χύτρα. Να του τη δώσετε. Μια ιδέα αλατάκι, μια πρέζα πιπεράκι και πρέπει να βράσει. Να βράσει, να βράσει, κάτω να βράσει γρήγορα. Κάτι του λείπει. Ένα σημαντικό συστατικό. Τι! Φράουλες. Φράουλες! Τέτοια εποχή. Φαντάζομαι ότι δεν θα είναι εύκολο. Τότε ας περιμένουμε την κατάλληλη εποχή. Όχι, γρήγορα! Στείλτε τους πιο γρήγορους αγγελιοφόρους. Θέλω φράουλες! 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 Αστερίξ, έχεις καλές ιδέες. Αυτοί τρέχουν να βρουν τις φράουλες και μας κερνάει ο Καίσαρας.
Οι αγγελιοφόροι λείπουν μέρες. Δεν έχει γυρίσει κανένας. Οι αγγελιοφόροι γύρισαν, ο ψεύτους μπαλόνους. Α, ωραία. Χαίρε ψεύτους μπαλόνους. Χαίρετε. Βρήκατε τις φράουλες? Όχι. Τίποτα απολύτως. Και ψάξαμε παντού. Χάσαμε τον Τούλιους Χταπόδιους. Εδώ είμαι, ο ψεύτους μπαλόνους. Κοίταξε, βρήκα φράουλες. Έπεσα πάνω σε έναν έμπορο φρούτων που γυρνούσε από την Ελλάδα και τις πλήρωσα χρυσές. Πολύ ωραία. Θα σε ανταμείψω γι' αυτό. Θα σου δώσω ένα εισιτήριο για να πας στην αρένα της Ρώμης. Θα πάω στην αρένα. Δρύδη, εδώ είναι οι φράουλες που χρειάζεσαι για το μαγικό φίλτρο. Πώς σου φαίνονται, Αστερίξ? Δεν είναι και πρώτης ποιότητας. Απ' την άλλη, άλλαξα γνώμη. Ήταν υπέροχες. Ναι, πολύ καλές για το φίλτρο. Φέρτε μου άλλο ένα καλάθι. Αρκετά πια, βαρέθηκα. Θα με τρελάνετε. Είστε άδικοι. Εντάξει, έλα, ηρέμησε. Μην κλαις, θα ετοιμάσω το φίλτρο. Σταμάτα να κλαις, θα το ετοιμάσει. Βέβαια, θα δεις, θα το φτιάξω χωρίς φράουλες. Απλώς δεν θα είναι νόστιμο. Έτσι κι αλλιώς, οι φράουλες προκαλούν αλλεργία. Είναι έτοιμος και σερβίρεται καλύτερα ζεστός. Εγώ πρώτος. Και πώς ξέρω ότι αυτός ο σωμός δεν είναι δηλητήριο? Ματωδία. Θα το δοκιμάσω εγώ πρώτος, αν φοβάσαι τόσο. Όχι. Αν αυτός ο σωμός είναι εντάξει, θα σου δώσει δύναμη και θα γίνεις ανίκητος. Θέλω έναν εθελοντή. Είπα και δεν θα το ξαναπώ. Θέλω έναν εθελοντή. Ο ψεύτους μπαλόνους, μη ρισκάρεις τη ζωή ενός λεγεωνάριου. Δώσε το ζωμό σε κάποιο συνηθισμένο άτομο να το δοκιμάσει. Έχεις δίκιο. Έλα εδώ εσύ, φίλε. Ποιος, εγώ? Πώς είσαι, καλέ μου φίλε? Είσαι καλά? Όχι, δεν είμαι καλά. Μου είπαν ότι εδώ θα πουλήσω το κάρο μου, αλλά κανείς δεν θέλει να το αγοράσει. Τα βόδια μου τα χρειάζομαι. Αυτός φταίει για όλα. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς τι εννοείς, αλλά για παρηγοριά δοκίμασε λίγο από αυτό. Όχι, ευχαριστώ, δεν πίνω. Πιάστο! Γιατί με κοιτάζετε έτσι όλοι σας? Δεν έχετε δει ποτέ κανένα να πίνει σούπα? Αφού ήπιες το φίλτρο, τώρα είσαι ο πιο δυνατός. Εγώ? Διαστείο, είσαι μεγάλος πλακάτσις. Τώρα θα δούμε αν είναι. Βάρα κάποιον. Μα, δεν με πειράξανε. Ένας εθελοντής. Για καλό σκοπό. Δείξτε λίγο περισσότερο ενθουσιασμό. Λοιπόν, ποιος θα είναι εθελοντής? Εγώ θα είμαι. Εσύ. Πολύ καλή ιδέα, Ματωδία. Χτύπα.
Τον άκουσες, χτύπα τον. Άντε, χτύπα τον. Άντε, χτύπα τον, χάζε. Ματωδία! Είναι πραγματικά απίστευτο. Σε πόνεσε πολύ? Σαν να μου έπεσε ουρανό στο κεφάλι. Λοιπόν, δεν με χρειάζεστε άλλο να πηγαίνω. Είμαι έμπορος καλός, όμορφος και γελάστος. Κι αν τα βόδια μου πουλήσω, αυτό το κάρο θα τραβήξω. Γιατί είμαι πολύ δυνατός, κανένας δεν μου βγαίνει εμπρός. Καμιά σκοτούρα τώρα πια, γιατί έχω δύνατη μπουνιά. Είμαι έμπορος καλός, όμορφος και γελάστος. Κι αν τα βόδια μου πουλήσω, αυτό το κάρο θα τραβήξω. Γιατί είμαι πολύ δυνατός, κανένας δεν μου βγαίνει εμπρός. Καμιά σκοτούρα τώρα πια, γιατί έχω δύνατη μπουνιά. Τι φίλτρο! Το φίλτρο είναι πράγματι μαγικό. Εμπρός! Ελάτε να πιείτε το μαγικό φίλτρο! Ο δρόμος για τη Ρώμη μας περιμένει, ο Μάρκος Γκρινιάριος. Οι μέρες του Καίσαρα είναι μετρημένες. Εσύ, Δρυΐδη, γράψε μου τη συνταγή για το μαγικό φίλτρο. Έτσι και την πάρουμε στα χέρια μας, τότε την έβαψαν και οι δύο. Μα το δίανε! Ας δοκιμάσουμε τη καινούργια μας δύναμη. Μάλλον το παράκανα. Θα δοκιμάσω το βράχο. Κάτι πιο μικρό. Ορίστε, αυτός κάνει. Είμαι δυνατός. Είμαι ένας Σούπερμαν. Τι μεγάλη δύναμη! Ψεύτους μπαλόνους! Δεν χρειάζεται δύναμη για να σηκώσεις την πετρούλα. Έχεις δίκιο. Ώστε με ξεγελάσατε, πονηροί. Δεν είναι το μαγικό φίλτρο αυτό. Μωρέ, είναι! Ψεύτους μπαλόνους! Ας τους δώσουμε ένα μάθημα τώρα! Πώς τολμάς και εμφανίζεσαι μπροστά μου αξίριστος. Καλός λεγεωνάριος είναι οξυρισμένος. Έχετε δίκιο, όμως ο αρχηγός πρέπει να δίνει το καλό παράδειγμα. Μα τι γίνεται, τι γίνεται εδώ? Κοιτάξτε τους! Τι συμβαίνει εδώ, Δρυΐδη? Είναι μια παλιά συνταγή για μια λοσιόν που μεγαλώνει τα μαλλιά. Είναι πολύ ισχυρή. Οι τρίχες του κεφαλιού και οι τρίχες του προσώπου σας θα μεγαλώνουν συνέχεια με γρήγορο ρυθμό. Θα σας σκοτώσω! Δώστε μου το αντίδοτο αμέσως! Αν μας σκοτώσεις, τότε πώς θα πάρεις το αντίδοτο? Πάντως είμαστε λίγο κουρασμένοι σήμερα. Ναι, πάμε στη σκηνή μας να ξεκουραστούμε. Εσείς οι δύο! Περιμένετε! Τι συμβαίνει, ο ψεύτος μπαλόνος? Μόλις πάτησα τη γενιάδα μου, βρε ανόητε!
Με νίκησαν. Πρέπει να κάνω συμφωνία. $3.075. Τι? Είναι ένα παιχνίδι που παίζουμε. Όποιος δει πρώτος μια γενιάδα παίρνει 15 βαθμούς, στους 10.000 κερδίζει. Τελικά κερδίσατε, γαλάτες. Πέστε μου, τι θέλετε να κάνω. Υποσχέσου μας πως δεν είναι τρίχες αυτά που Μην λες. ξανακούσω για τρίχες, βρε τρίχα. Για γένια μπορώ να λέω. Όχι, όχι, σας παρακαλώ. Μην κάνεις έτσι, μου σηκώνεται η τρίχα. Μασκαρά, βιάσες τελείως, αλλά σ' ακούμε. Εντάξει, κερδίσα. Δώστε μου το αντίδοτο και θα σας αφήσω ελεύθερο. Ξέρεις, δεν έχω και πολύ όρεξη για δουλειά τώρα. Με τόσες τρίχες που είδε δεν μπορεί να συνέλθει. Εξάλλου τώρα μόλις τελειώσατε το ξύρισμα. Εντάξει, μη θυμώνεις, θα το κάνω. Πρέπει όμως να πάω στο δάσος πάλι για να βρω όλα τα συστατικά που χρειάζομαι. Ναι, αλλά με συνοδεία. Γιατί δέχτηκες τόσο γρήγορα, θα μας εκδικηθεί. Οι επιδράσεις του φίλτρου που έφτιαξα δεν θα κρατήσουν για πολύ. Αύριο δεν θα υπάρχουν γενιάδες. Γι' αυτό πρέπει να φύγουμε γρήγορα από εδώ. Μόλις ξεφορτωθώ αυτά τα μακριά μαλλιά και τη γενιάδα, θα τους σκοτώσω αυτούς τους δύο γαλάτες. Θα το ευχαριστηθώ πάρα πολύ αυτό. Ήρθαμε να σε συνοδεύσουμε μέχρι το δάσος για να μαζέψει τα συστατικά για το αντίδοτο. Έχω ένα σχέδιο. Γι' αυτό εμείς οι γαλάτες είμαστε σπουδαίοι. Κόβει το μυαλό μας. Εσύ, μείνε μακριά από τη γενιάδα μου. Αχ, να μην τη βάζεις κάτω από τα πόδια μου. Εμπρός, γρήγορα. Οι γενιάδες μας μεγαλώνουν. Νομίζω πως τώρα έχω αρκετά από αυτά που χρειάζομαι. Εδώ είμαστε. Πολύ ωραία. Εμπρός λοιπόν, δουλειά. Δούλευα από το πρωί συνέχεια. Επιτέλους θα ξεκουραστώ λιγάκι. Πού πηγαίνεις? Να δω το δρυΐδι που θα ετοιμάσει το ζωμό. Καλύτερα όχι. Είσαι πολύ νευρικός, δεν κάνει. Φρουρί, να προσέχετε αυτή τη σκηνή. Δεν θέλω να το σκάσουν. Ξεκινάμε. Βλέπεις, φίλε μου Αστερίξ, τη μικρή κατσαρόλα σου ετοίμασα το αληθινό μαγικό φίλτρο. Νομίζω πως για να φύγουμε από εδώ θα χρειαστούμε τη δύναμή σου. Και εδώ στη μεγάλη χύτρα έχω το αντίδοτο. Νερό, αλάτι, μερικά χορταρικά και λίγο μεδούλι. Αφού θα πρέπει να το δοκιμάσουμε μπροστά στους Ρωμαίους, σκέφτηκα να του δώσω μια ωραία γεύση. Το μαγικό φίλτρο είναι έτοιμο και αρκετά εύγευστο. Εντάξει, τώρα φωνάξε τους φίλους μας. Έτοιμη σούπα! Φέρτε τη χύτρα εδώ έξω. Εντάξει. Πιες εσύ πρώτα. Είναι καλό? Πολύ καλό, λίγο ανάλατο μόνο. Εμπρός, πιες, έλα.
Πώς είμαστε σίγουροι ότι αυτό το φίλτρο εμποδίζει τις τρίχες να μεγαλώνουν? Είσαι πολύ έξυπνος. Κοίτα το μουστάκι μου, θα δεις ότι δεν μεγαλώνει. Ματωδία! Λέει αλήθεια! Πιείτε, άντρες! Κοίτα τους πως πίνουν. Ναι. Και τώρα, φρουνί μου, πιάστε τους γαλάτες! Πολύ ευχαρίστας! Μόνο στα όνειρά σας θα μας πιάσετε, Ρωμαίοι. Άφησε με να φύγω! Λεγεωναρί! Ωραία. Όσο αυτοί μαζεύουν τα κομμάτια τους, εμείς δεν φύγουμε. Πάνω που άρχισα να διασκεδάσω. Μέσα. Πάλι μέσα. Ρωμαίοι. Πολύ Ρωμαίοι. Κι άλλοι Ρωμαίοι. Κι άλλοι από εκεί μας περικύκλωσαν. Ενισχύσεις! Ήρθαν πάνω στην ώρα! Τι τύχη! Τα βλέπω σκούρα. Τώρα σας έπιασα, γαλάτες! Θα σας ρίξω στα λιοντάρια! Ω, ψεύτους μπαλόνους. Σας περιμένουν στη σκηνή σας. Είναι επίγον. Επίγον! Ναι, επίγον. Ποιος πέταξε έτσι το μανδύα του στη σκηνή? Εγώ, ο Ιούλιος Καίσαρας. Έχεις πρόβλημα? Ο Ιούλιος Καίσαρας. Ναι, εγώ. Ήρθα να μάθω τι ακριβώς κάνουμε με εκείνους τους γαλάτες. Και θέλω να μάθω τι συμβαίνει εδώ. Και η φρουρά σου δεν με δέχτηκε με όλες τις τιμές. Δηλαδή, βλέπετε, κυνηγούσαμε μερικούς, θέλω να πω μερικούς γαλάτες. Κυνηγούσατε μερικούς γαλάτες? Πόσους γαλάτες δηλαδή? 2. Μα την Κλεοπάτρα! Δείξε με αυτούς τους 2 άντρες που κατάφεραν να αντισταθούν σε ολόκληρη φρουρά λεγεωνάριων. Για κοίτα εκεί, αυτοί είναι οι τρομεροί γαλάτες. Πείτε μου τι ακριβώς έγινε εδώ. Κάσαρα! Ο ψεύτους μπαλόνους ήθελε να κλέψει το μαγικό μας φίλτρο για να γίνει ανίκητος. Ήθελε να γίνει αυτοκράτορα στη θέση σου. Τι μου λες? Εγώ, αφήστε με να σας εξηγήσω. Δεν αξίζει τον κόπο. Πήγαινε να ξυριστείς. Εσύ και οι άντρες σου θα φύγετε αμέσως για την κάτω Μογγολία. Οι κατασκοποί μου ανέφεραν πως υπάρχουν άλλοι βάρβαροι εκεί. Μα να σας εξηγήσω, όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα. Όσο για σας αντάλλαγμα των υπηρεσιών που μου προσφέρατε, σας δίνω την ελευθερία σας. Αυτό όμως γίνεται μόνο μια φορά, γαλάτες, γιατί θα τα ξαναπούμε. Να είσαι σίγουρος, Ιούλιε. Αυτοί είναι. Να και έρχονται. Ζήτω ο Παπαδάκης! Ζήτω ο Παπαδάκης! Ζήτω ο Αστερίξ! Ας γιορτάσουμε! Τα αδέρφια μας πέτυχαν άλλη μια μεγάλη νίκη. Ζήτω ο Μοναρχίξ ο αρχηγός μας! Ζήτω ο Μοναρχίξ ο αρχηγός μας! Ας αρχίσει η γιορτή!
Στο μικρό γαλατικό χωριό με τους γενναίους γαλάτες γιόρτασαν άλλη μια νίκη που κατάφεραν με την εξυπνάδα τους, το κουράγιο τους, τη μαγεία και την προστασία των θεών. Ήξεραν ότι το μέλλον θα έφερνε κι άλλες νίκες ενάντια στις ρωμαϊκές λεγεώνες.